Από εκείνο μπορώ και εγώ ρε. Λίγο αγωνία. Δεν έχουμε μουσική έτσι λίγο. Και πλησιάζει η τρομακτική στιγμή. Ο ψυχοπαθής, ο οδηγός. Εγώ ήμουν προηγουμένως. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβετε το έκανε για να γνωριστείτε καλύτερα, να δείτε πιο κοντά εσείς που είστε κάτω. Δεν σας πήρξε. Μπράβο στο Λευτέρη, μπράβο και στους Αναγγέλους που έχετε κάτω. Λευτέρης Πίπος, ένας και μοναδικός. Πήραμε το ρεκόρ. Εντάξει, του χρόνου δεσμευόμαστε ότι θα πηδήξει 13.